Καλημερίζω ευθύς αμέσως τον καθηγητή κύριο Αλέξη Μητρόπουλο. Καλημέρα, πώς είστε, τι κάνετε? Κυρία Ντουργεράκη, καλημέρα στους ακροατές και ακροάτριες. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Καλή εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Εντάξει, και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί άμεσα ανταποκρίνεστε. Μου στείλατε ένα μήνυμα αναφορικά με τους θανάτους και με τις γεννήσεις, στην έρευνα η οποία έχει γίνει για την έκρηξη των θανάτων την περίοδο των μνημονίων κορονοϊού. Τη μεγαλύτερη μείωση πληθυσμού στην ιστορία της νεότερης Ελλάδας, όπως μου γράφετε. Μπορείτε να εξηγηθείτε? Επιστημονική έρευνα που κάναμε με την ομάδα μας, την ομάδα επί του δημογραφικού στην ΕΝΙΠΕΚ, και το συμπέρασμα το κυκλοφορεί τώρα, το συμπέρασμα μόνο, όχι ολοκληρή έρευνα, στην εφημερίδα των συνταξιούχων 60+, που κυκλοφόρησε το Σαββατοκύριακο, μέχρι το άλλο Σαββατοκύριακο είναι εβδομαδιαία. Έχουμε τα συμπεράσματα μιας έρευνας που έχουμε πάρει τα στοιχεία κάθε έτος. Από τότε που έχουμε στοιχεία που κρατούνται Ελστάτ, Υπουργείο Ιστορικού Ληξιαρχία, οι πίνακες έχουμε έτος με έτος από το 1932, 90 χρόνια, και βεβαίως πάμε και πίσω με μελέτες άλλες που έχουμε και καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι με πίνακες, ότι από το 2011 μέχρι το 2021 οι θάνατοι για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας, για πρώτη φορά, παρόμοιο στοιχείο δεν υπάρχει σε άλλο πληθυσμό ευρωπαϊκής χώρας, ακόμη και σε πολεμική περίοδο, ότι 321.000 παραπάνω είναι οι θάνατοι από τις γεννήσεις. Ενώ μέχρι το 2010, τον πρώτο χρόνο του μνημονίου, και όλα τα χρόνια από το 32 και τα πολεμικά μέσα, οι θάνατοι υπολοιπόντουσαν των γεννήσεων από το πρώτο χρόνο εφαρμογής των μνημονιακών δεσμεύσεων από το 2011, τις περιοριστικές διατάξεις και βεβαίως την κατάργηση σιγά σιγά των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων των γυναικών, κυρίως αυτό επηρέασε στην κατάρρευση των γεννήσεων, μέχρι και τα 2 χρόνια του κορονοϊού, μετράμε τα 8 χρόνια των μνημονίων και τα 2 του κορονοϊού, έχουμε, το ξαναλέμε κυρία Δευτεράκη, 321.000 θανάτους παραπάνω από τις γεννήσεις τη δεκαετία αυτή. Αυτό το στοιχείο δεν υπάρχει στην ιστορία των 200 ετών της χώρας μας και έτσι είναι πολύ ανησυχητικό. Έχουμε μέσα και τις αιτίες που επηρέασαν την κατάρρευση των γεννήσεων, κυρίως οι μνημονιακές πολιτικές κατά της οικογένειας και των γυναικών, κυρίως η κατάρρευση και η κατάργηση των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, ο περιορισμός των οικογενειακών επιδομάτων, η κατάργηση των οικογενειακών επιδομάτων σε άλλες κατηγορίες και βεβαίως για τους θανάτους, η κακή κατάσταση στα νοσοκομεία, βεβαίως ο κορονοϊός, αλλά και η κακουχία των γερόντων μας. 321.000 παραπάνω οι θάνατοι από τις γεννήσεις μέσα σε 10 χρόνια, 8 των μνημονίων και 2, βεβαίως και μνημόνια έχουμε ακόμη και τώρα, και 2 του κορονοϊού. Πήραμε το σύνολο των γεννήσεων τη δεκαετία αυτή, πήραμε που είναι οι γεννήσεις 1.024.000, πήραμε το σύνολο των θανάτων 1.346.000, 1.24 γεννήσεις, και βγάλαμε τη διαφορά 321.873 θάνατοι παραπάνω από τις γεννήσεις. Δεν υπάρχει χώρα της Ευρώπης, για τον πλανήτη δεν ξέρουμε, χώρα της Ευρώπης να έχει αυτή τη μείωση του πληθυσμού, αυτή την έκρηξη των θανάτων και αυτή την κατάρρευση των γεννήσεων σε μία δεκαετία. Να προσέξουν οι κυβερνήσεις, διότι τα μηνύματα δεν είναι σωστά, κυρίως και καλά, κυρίως διότι, κυρία Δουλγεράκη, μετά την 1η-1η-22, καταργήθηκαν όλες οι πρόωρες συνταξιοτήσεις των γυναικών, αυτές κρατούσαν ψηλά τις γεννήσεις, αυτές κρατούσαν ψηλά ο αείμνηστος Κώστας Καραμαλής, ο αείμνηστος Κυριάκος Κωνσταντίνος Μητσοτάκης και ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου, διότι ήταν ένα κίνητρο για την οικογένεια και για τη γυναίκα να μπορεί μετά από κάποια χρόνια να βγει κάπως νωρίτερα στη σύνταξη, να συνδυάζει οικογένεια, καριέρα και ανατροφή των παιδιών. Υπ' αυτή την έννοια θεωρώ ότι οι εγκληματικές πολιτικές των μνημονίων, κυρίως οι αντιοικογενειακές, αντιασφαλιστικές και βεβαίως
σε βάρος των γυναικών και τις συνταξιοδοτήσεις είναι οι αιτίες που έχουμε εντοπίσει στην έρευνά μας ως εκείνες που οδήγησαν βεβαίως στην έκρηξη θανάτων και στην κατάρρευση των γεννήσεων. Μιλάμε για απόλυτη κατάρρευση των γεννήσεων. Είναι τραγικά αυτά τα νούμερα και κυρίως οι αιτίες αυτές. Μόνο το 21, κυρία Τουργεράκη, μόνο το έτος 21, 86.300 οι γεννήσεις, 145.500 οι θάνατοι. Το 20, κυρία Τουργεράκη, 95.302 οι γεννήσεις, 135.500 οι θάνατοι. Το 19, κυρία Τουργεράκη, 85.500 οι γεννήσεις, 125.500 οι θάνατοι. Αυτό πάει έτσι μέχρι το 2011. Το πρώτο έτος εφαρμογή των περιοριστικών, αντιοικογενειακών και βέβαια αντιφεμινιστικών πολιτικών, εννοώ της συνταξιωτικής κυρίως, πολιτικής των μνημονίων, έφερε την απόλυτη κατάρρευση των γεννήσεων, διότι οι γυναίκες δεν μπορούν πια με τη δυσκολία, την ανέχεια και βέβαια το να παραμένουν στα 62 τους, στα 67 τους, στα 70 τους για σύνταξη, αλλά να φροντίζουν να κάνουν και πολλά παιδιά. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, χαίρετε. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας.